Να μπορώ παιδιά, κάντε όλο το intro σήμερα. Πώς πάει, πώς είμαστε, είμαστε ανεβασμένοι, είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες, ψηφίζουμε φοιτεία, εντάξει, σε ευρωεκλογές. Κάπου εδώ να παίξει το πιπ που βάλαμε σε τρία βίντεο, το bloopers. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πάνε να κάνουμε γελό να μου γίνει. Βαλίτσες, σάσατε. Φίλε, κάπου την είχα την 10 κιλή. Ποιος πάει ταξίδι με τον Απόλλωνα με την 10 κιλή? Ρε φκάρτον μπόκορ του τώρα. Πού τα λέτε ρε μάνα? Ρε backpack. Backpack, αλήτικα. Λοιπόν, έτσι να κάνουμε podcast 2 εβδομάδες και έχουν παιχτεί 3 παιχνίδια. Να μου επιτρέψετε να κάνω εγώ host αυτόν το podcast, να σας λέω τα θέματα και να πάρουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, για την Πάφον, από λίγο για την Πάφον και λίγο για την ΑΕΚ πολλά έτσι γλύωρα, εντάξει. Ένας φίλος μες στο Facebook, εντάξει, έβαλε σε ένα γκρουπ τα Απόλλωνα, το κεντρικό νομίζω, έναν σημαντικό στατιστικό. Έβαλε ότι ένας συγκεκριμένος βοηθός ήταν σε όλα τα παιχνίδια Απόλλων Πάφος, όπου μας λίστευεν με το Γάντιν. Εντάξει. Αυτός ο άνθρωπος, ας πούμε, εντάξει, που είναι καν μες στον Απόλλωνα, το πράγμα, ας πούμε, έκανε μια έρευνα και είδεν το. Εσείς που είναι η δουλειά σας, ας πούμε, αφήνετε τον άνθρωπο να μπαίνει μέσα στα παιχνίδια του Απόλλωνα. Δηλαδή ο άνθρωπος, ας πούμε, αν κάποιοι θυμάστε, ήταν πολλά προκριτικός και να πάει ένα τζαμέ που είναι η φυσούνα που έρχεται να του λαλώ σφύρα καλά παίξε να γελά το θλιβερόν υποκείμενο. Το θλιβερόν υποκείμενο ρε φίλε, και ούτε ανθρώποι ας πούμε είναι το σύστημα και κάνουν λεφτά βάστε ράσι μας τούτοι ούλοι. Είναι το σύστημα το βρώμικο της κόπου. Τέλος πάντων ήταν μια μικρή παρέθεση αυτή για την Πάφο. Και για την ΑΕΚ ρε φίλε, έχω 2 πράγματα που είδα. Είδα ποιοι παίχτες δεν μου κάνουν για του χρόνου, 2-3 παίχτες, και κρατώ ότι μπήκα βασική 2 νέοι παίχτες, Χαραλάμπους και ο Ρωτής, που να με συγχωρείτε αλλά ο Γκόρτον είναι πλέον που λένε μου, ήταν πάρα πολλά καλός. Άρεσε μου πολλά. Οπότε ρωτήσεις, εντάξει, ήταν τα πέναντι που το Ρομπέρς, εντάξει, είναι μπορεί να κάνουμε και πάρα πολλά. Και κρατώ αυτήν την μικρή παρουσία των παιχτών μας. Αυτά. Περίμενες το παιχνίδι με την ΑΕΚ για να διάλεξεις τους παίχτες που θέλεις? Όχι ρε φίλε, απλώς πλέον έγινε πολλά πιο αποδεκτόν και πολλά πιο obvious. Δηλαδή εντάξει θέλω να πω παίχτες τώρα επειδή έχουμε και αγώνα του κυπέλλου τα χρειάζεται, αλλά είδα 2 παίχτες οι οποίοι πρέπει να φύγουν επειδή δεν μπορούν να προσφέρουν κάτι, δηλαδή δεν κάνουν για τον Απόλλωνα, και έναν παίχτη ο οποίος παίζει 2, πάει κάτι να κάνει και ξανά χτυπά. Γι' αυτόν εγώ τους 3 που μάλλον πάρα πολύ τώρα να ξέρετε ποιους εννοώ, δεν μου κάνουν για του χρόνου, έπαιρνε να πούμε και στα επόμενα επεισόδια. Το αστείο με τη φετινή χρονιά ότι φέτος που χτυπήσαμε τους στόχους μας, είμαστε στην Ευρώπη, είδαμε παραπάνω το ρόστερ από άλλες φορές που δεν είμαστε στους στόχους μας. Δηλαδή είδαμε μητσούς, είδαμε καλά ας πούμε τις δεύτερες επιλογές, που άλλες φορές δεν τις βλέπαμε. Έχουμε μια άποψη για πολλούς παίχτες φέτος, γιατί σχεδόν για όλους τους παίχτες στα Απόλλωνα. Μέχρι και από τις ακαδημίες. Δηλαδή, ξέρουμε καλύτερα το ρόστερ φέτος που επετύχαμε τους στόχους μας, παρά άλλες χρονιές που μπορούσαμε να τους βάλουμε και δεν τους βάλαμε. Σωστός. Ναι. Συμφωνώ με τον Μάρκο ότι το παιχνίδι με ΑΕΚ δεν ήταν αδιάφορο. Είδα και εγώ πράγματα που ήταν, ας πούμε, είδα κάποιους παίχτες και είπαν, εντάξει, νομίζω ήταν το τελευταίο κεφάλαιο που φέτος για τον Απόλλωνα. Αλλά έτσι περιληπτικά, επειδή είναι πολλά παιχνίδια, να πω ότι που βάλαμε τους βασικούς μας στα 3 παιχνίδια, δέραμε και που βάλαμε τους βασικούς μας. Ναι, μπράβο. Πολλά σημαντικό. Και λέει φίλε τα αστεία ότι
Ούτε οι παίχτες, εντάξει, τα είχα πιάσει πάρα πολλές ευκαιρίες. Δεν είναι ότι, ας πούμε, ξέρω εγώ, μπήκασαν, όπως το ρωτή μου μπήκε μόνο εχτες, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε λεπτά. Όσα έπαιξε 70, συγγνώμη. Έχει παίχτες που τα είχα μπαίνουν πως Σεπτέμβρη. Έχει άλλες που μπαίνουν που πιο πριν. 1, 2, 3 και δεν μπορούν. Ενώ που είναι το Άδωνη, εδώ που μπήκε, έκανε την ευκαιρία. Και παίζει πάρα πολλά καλά. Ναι. Ούτε είχα να πω για τα προηγούμενα παιχνίδια, εγώ. Ισχύει πολλά το ότι έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα πλέον για το ρόστερ και πραγματικά χαροποιούμε πάρα πολλά το ότι επέλεξε να βάλει δυο μητσούς μες στην εντεκάδα. Όχι επειδή ήταν αδιάφορο το παιχνίδι ή επειδή έπρεπε να κάνει rotation. Ναι, ο ένας λόγος ήταν τούτος, αλλά ο δεύτερος ήταν ότι κοινών των παιδιών άξιζε τους να μπουν. Δεν είναι ότι απλά είναι τα παιδιά της Ακαδημίας, οπότε συνεπάγεται πρέπει να παίξουν στην πρώτη ομάδα. Όχι. Αν δεν είναι αρκετά καλοί, δεν πρέπει να μπουν επειδή είναι της Ακαδημίας. Σημαίνει ότι τα παιδιά δουλέψασαν και όχι μόνο εκείνοι, έρχονται και άλλοι που κάτω ήδη φέτος η ομάδα των κάτω των 15 και νομίζω των κάτω των 14 πιάνουν τα αντίστοιχα προαθλήματα τους. Οπότε βλέπουμε ότι γενικά στις ακαδημίες γίνεται μια πάρα πολλά καλή οργανωμένη δουλειά και θέλουμε το πράγμα. Θέλουμε και άλλους νεαρούς να έρθουν πάνω και έτσι που διαμονούν τα ρόστερ, ειδικά στην Κύπρο. Πλάς ότι ευκήγε πλέον δεδομένων ότι πιάσαμε 3 Κυπραίους παίχτες, βέβαια να τα πούμε και παρακάτω, Ναι. εκτός των ακαδημιών. Που, ναι, Και ρε φίλε, είναι πάρα πολλά παίχτες και πολλά ταπεινοί, δηλαδή τον Κόρτον, ας πούμε, ρε φίλε, εντάξει, έπαιξε το πρώτο του παιχνίδι στη φουλ, ας πούμε, και έφκανε τη φανέλα για να μας τη δώκει. Εγώ, ας πούμε, αν έκαμε έτσι πράγμα, θα έκανα να βάλω στον τοίχο να εθωρώ, ας πούμε, ξέρεις του ήταν το πρώτο μου παιχνίδι σαν βασικό στον Απόλλωνα, ας πούμε. Και όμως έπιανε τελάχα που το κέντη, που το λέει πάρα πολλά νομίζω. Εντάξει, να δούμε για Το πόσο τώρα. ταπεινή είναι και πώς... Εντάξει, εγώ Να δούμε για ρε φίλε, τώρα. εμένα κάνουμε εντύπωση εμένα το πράγμα που έκαμε. Ενώ σου τα καν το περίμενα. Όχι, καλά έκαμε, απλώς εντάξει, πολλά γλύωρα που είναι. Ναι, εντάξει, απλά κάνουμε Ακόμα δεν εντύπωση. καταφέρασαι. Σίγουρα, ναι, σίγουρα. Προφανώς. Αλλά είναι θετικό το ότι είναι ταπεινή που τα τώρα. Γιατί αν δεν ήταν ταπεινή που τα τώρα ήταν να είχαμε θέμα. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, όσο για το παιχνίδι με την Πάφον έτσι που πάνω, άκουσα πολλά σχόλια γενικά από τον περιγυρών και τα παραπάνω σχόλια λόγω του ότι ήταν και το πρώτο παιχνίδι του Σαπίντο στην Πάφον περιτριγυρίζονταν γύρω από την Πάφο. Συγγνώμη, Ναι. αλλά ο Απόλλωνας ήταν η τρίτη φορά που έδερε την Πάφο μες στη σεζόν μέσα από ένα δύσκολο πρόγραμμα το οποίο ναι μεν είχε και η Πάφος, αλλά η Πάφος έχει διπλάσιο ρόστερ που μεναν και τουλάχιστον το βάθος της είναι πιο ποιοτικό από το δικό μου, και οι παραπάνω μιλούσαν για το ότι η Πάφος έφκαλε αντίδραση και έβαλε δύο τέρματα τα οποία ήταν offside, αλλά εγώ εκείνο που είδα ήταν ότι πάλι με full ομάδα και παρά την απουσία του Βάιτσπεκ η ομάδα πάλι καταφέρει να κερδίσει. Και τα πρώτα 20 λεπτά έπαιζε μαπάρα, όχι απλά κέρδισε. Που να πούμε ότι αν δεν ήταν το VAR ήταν να χάσουμε 2-3 και να βρούμε, ξέρω εγώ, μες στο άγχος, μες στο άικα, ξέρω εγώ, για να μην μπούμε Ευρώπη. Για όνομα του Θεού είναι μεταξύ. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι να μας το βάλουν και το άλλο από όλο Πάφος. Τώρα είναι που να γίνει. Σκεφτεί για να γίνει ξανά έτσι πράγμα. Να είναι πολύ άστιο. Βέβαια, είμαι στην Κύπρο, ούτε μπορεί να γίνει. Δεν λέω σου. Ναι. Γενικά κακές οι διαιτησίες το τελευταίο παιχνίδια. Εχθές ο άλλος τσακώνονταν μες στον πάγκο και παίζε το παιχνίδι κανονικά, δεν ξέρω τι στη ζωή μου. Αμόν, ναι. Οι μισοί παίχτες ήταν στον πάγκο και άλλοι μισοί τσακώνονταν και άλλοι παίζαν μάπα κανονικά, έφκαλαν επίσης Φίλε. τα ποδέλ. Ναι. Απίστευτο ρε, απίστευτο. Να πάνε και στα ΑΠΟΕΛ, τώρα που το κατεπάσαν. Ήταν ένα Απόλλωνα να πιάνει μια επαγγελματική νίκη. Εντάξει, μπορούσε να βάλει 3 και 4 γκολ. Είχε τον έλεγχο σε όλον το παιχνίδι. Απλώς εγώ ένιωσα ότι να εφούνταν να βάλουν τα πόθηκια τους επειδή οι κιστημένοι, κάτι μαγιόριδες, κάτι που τούτοι, επέζασαν ξύλο μες στο γήπεδο ρε. Δηλαδή ήταν όσο κιστημένοι που εγώ ρε φίλα χώνουμε, δηλαδή εθώρουν το τόμα, εθώρουν το γκάρι και έλεγα Παναγιά μου ας έρθει χ και να μην μου χτυπήσουν.
επειδή εκείνοι ρε δεν είχαν κάτι να χάσουν, έντζε φορτωμένοι, θα πω ψυχολογικά, είχαν μια άσχημη χρονιά, Οικονομικά. αποτυχημένη χρονιά, μπορεί να έχουν προβλήματα οι παίχτες, δεν με ενδιαφέρει, αλλά ήταν να έχω εγώ χάχος τούτον παραπάνω. Να με χτυπήσει κανένας. Δόξα τω Θεώ, ο Ασουνσάο χτύπησε, αλλά άκουσα εγώ που τις πηγές μου, γελάει η κοινωνία, ότι είναι από ένα χτύπημα και δεν είναι κάτι σοβαρό, θα είναι με την Πάφον. Και πάμε στα θέματα έτσι λίγο των πούνται ημερών αυτών περί μάρκες, περί τιμών, πούνται εισιτηρίων. Δεν ξέρω να πούμε για τον Μάρκες επειδή πάρα πολλοί ρωτούν ματσολάς. Γιατί όποτε πάω πέμουν να μου γίνεται, τον Μάρκες τι γίνεται, τον Μάρκες. Απιένε νομίζω μπορώ να πω νούμερα, δεν θα πούμε νούμερα. Αλλά αν θέλετε να με κάνετε πούνται με ένα trust, είναι μια γενναιόδορη πρόταση από τον κύριο Κύρζη. Μιλούμε τούτα που του διά, εν και πολλά του, και ο άνθρωπος θέλει πολλά πιο παραπάνω. Εντάξει, που το Μάρκες βλέπω μια αναχαριστία, διότι έγινε να είσαι ένα χρόνο τραυματίας, να σε επικαιρώνουμε, να σου κάνουμε, να σου θυκιάζουμε και να θέλει τσάλα, ας πούμε, που ξαναλέω, τούτη η πρόταση που το κάμας είναι γενναιόδορη, δηλαδή ένα... Ας σας πω να μου πείτε, τα είχαν και πολλά το ας πω. Φίλε, εντάξει, με τον Μάρκες, αρχικά να πούμε ότι όταν ήρθε στον Απόλλωνα πιάνε και όλοι που τα μισά από ό,τι πιάνει τώρα και η πρόταση που ζητά πάει αρκετά παραπάνω που γίνει που πιάνει τώρα πάλι. Φίλε, άκου, εγώ τον Μάρκες θέλω να μείνει, νομίζω όλος ο κόσμος θέλει να μείνει ο Μάρκες. Ναι, προφανώς. Πάμε τον πάρα πολλά, τερκάζει στο σύνολο του Απόλλωνα, στην οικογένεια. Αλλά ρε φίλε, ουδής είναι αντικατάστατος. Ενώ είναι δουλειά μας τώρα εμάς να Και ρε κρίνουμε. φίλε, με το ποσό που ζητά ο Μάρκες που θέλει, μπορώ να φέρω έναν καλύτερο του. Δηλαδή εντός το αστείο. Εγώ θεωρώ ότι ο Μάρκες απλώς σύρνει όφτσορες για να πιάει που είναι το γεμάτες, μπάτσε πιάει παραπάνω λεφτά στο συμβόλαιο του, έχει το κάθε δικαίωμα, μπορεί να θεωρεί ότι που ταξίζει και 5 εκατομμύρια, εντάξει, ό,τι θέλει κάνει, απλώς έχω καταλάβει ένα πράγμα. Και τα είχα είπα ότι, ξέρεις, τα είχα σπά δεν τα ευρουσίν, δεν θα πάω να παίξεις στον τελικό. Ούτω γιατί ας πούμε, ούτω ξέρουσι. Αν δεν γίνεται ας πούμε ο Μάρκες να πει «ΟΚ ρε παιδιά ήβραμε τα χάνει να φύγω» να παίξει εκείνον που πρέπει και εκείνον που ξέρει στον τελικό και να πάει στο καλό. Καταλαβαίνω ας πούμε. Επειδή η φράση το ποδόσφαιρο είναι επαγγελματικό και οι ποδοσφαιριστές είναι επαγγελματίες, χρησιμοποιούν την όποτε τους συμφέρει. Γι' αυτό. Άμα είναι να κλείσει ένας παίχτης που μπορεί στον Απόλλωνα και πάει αλλού και να σου πούσει είναι επαγγελματικό το ποδόσφαιρο, οι ποδοσφαιριστές είναι επαγγελματίες και τα λεφτά, ξέρω εγώ, αλλά αυτό το πράγμα όμως δεν ανήκει μέσα στην κατηγορία. Αν είσαι επαγγελματίας, να κάνεις το συμβόλαιο σου όπως πρέπει. Μπράβο, τούτο λέω, ναι, τούτο λέω. Δηλαδή, ας μην τα συγχύζουμε, γιατί άκουσα πολλές φορές και να ακούσετε και αύριο και μεθαύριο και εσείς που να πάτε να συζητάτε μα οι ποδοσφαιριστές επαγγελματίες και παίζουν για τα λεφτά, φίλε, δεν είναι επαγγελματισμό στο πράγμα. Το είναι ανήθικο, εντάξει, και μη επαγγελματικό. Σωστός. Το πράγμα. Εσύ τελειώνεις το συμβόλαιο σου, αν ισχύει. Εσύ τελειώνεις το συμβόλαιο σου όπως πρέπει, που από όλους που είχες πραγματικούς τραυματισμούς στήριξες σε, επειδή εμείς είμαστε μια επαγγελματική ομάδα, και στηρίζεις μας και εσύ τώρα ως το τέλος και μετά πιένε που θέλεις αν δεν σου κάνει το συμβόλαιο. Ναι. Φίλε, Αλλά άμα μου δεις. κάνεις, Ναι. φίλε, να πεις θετικός μου ρε φίλε, μεγάλο κριτήριο για τον τελικό, μπορεί να παίξει μεγάλη διαφορά. Ρε, ο Μάρκες, όπως είναι τα πράγματα, τουλάχιστον που ξέρουμε εμείς, δεν υπάρχει έτσι σενάριο να μην παίξει τον τελικό επειδή δεν τα βρίσκουν. Εντάξει, να τελειώσει η χρονιά και μετά να δουν τι να κάνουν. Να τα βρουν μεταξύ τους, δεν θα τα βρουν μετά τον τελικό. Και εγώ το λέω ρε μπρο, ας πω για ποιο λόγο τούτοι ούλοι να αυκαινούν και άλλουν ότι ξέρεις ότι θα παίξει επειδή μου τα ανανεώνει. Πού τα ξέρετε τα πράγματα και πέντε μάτσε πώς δεν τα ξέρετε. Κάτσε τα λέτε σε podcast και σε αέρα, δεν ξέρω εγώ στο Μουντοράδια. Πέντε μας, το ξέρετε. Είναι Βλέπεις κουβέντες το- του καφενέ ρε, κουβέντες του καφενέ. Ναι, αλλά καλά τον κάνουμε ζημιά στην Απόλλωνα ρε φίλε. Εν ξέρεις με μιλάς. Φίλε, είναι Εν κουβέντες του τέλειος καφενέ μπορεί να όμως. ισχύει αλλά δεν υπάρχει λόγος. Όλος Εκτός που και το λέω αν... είναι ότι
δεν το βάλει, ας πούμε, δεν είναι στις αποστολές και τραυματίστηκε και μας λέει κανένας να μπούσει ή πόσο καιρό να μπόξω. Γιατί ποτέ μας έλεγασαν, ας πούμε, για βάλτε και μας ποτέ κάποιος ποτέ να έτοιμος, ας πούμε, ξέρετε μετά από 10 μέρες. Υπήρχε ένα Πάντα έτσι διάστημα έκαμε. ναι ρε, μα ο Τσολοσάρα που τραυματίστηκε είπε, δεν ήξερα να μπούσει. Δεν είπε όπως τους άλλους, ας πούμε, που εδώ και μια πιο ξεκαθαρή απάντηση, είπε, ούτε εγώ δεν ήξερα να μπούσει, ρε παιδιά. Φίλε, Είπεν είναι το και με θέματα έναν τακτικής παράξενο καμιά τρόπο, ας φορά. πούμε. Είναι και θέματα τακτικής καμιά φορά. Ναι, mind τούτο games. που νευριάζει, αφού δεν ξέρεις, με μιλάς. Ναι. Με φέρνεις την πόλωση, ας πούμε, κατάλαβες. Εν τούτο, Τούτο. ότι εμείς τουλάχιστον το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε είναι ότι τούτα τα υπονοούμενα και ξέρω εγώ πώς ήταν ο Κβίτα κλειστός στην ΑΕΚ, ο Βάισμπεκ κλειστός ποτσί, ποδά κτλ. Αφήστε τα να δούμε. Που τη στιγμή που δεν έχουμε δεδομένα μπροστά μας, δεν μπορούμε να κάτσουμε να κάνουμε υποθέσεις και να κατηγορώ τον Μάρκες ή τον έναν ή τον άλλον για οποιοσδήποτε αποφάσεις που μπορεί και να παιχτήκαν κουβέντες, εν και λέω. Μπορεί κάποιος να άκουσε μια ψηλή, μπορεί να είναι και κουβέντες του καφενέ. Αλλά από τη στιγμή που δεν ευκήγεν κάτι σίγουρο, ευκήγεν ο επίσημος Απόλλωνας να πει ευχαριστώ τον Πέδρο Μάρκες και ξέρω εγώ, δεν μπορώ να συζητώ για οτιδήποτε. Άρα, εμείς σαν οπαδοί του Απόλλωνα που αγαπούμε την ομάδα, απλά έτσι οι κουβέντες μακριά, ειδικά από τις μέρες του τελικού. Έτσι λέω, είναι καλά να συζητηθούνται και να έχουμε την έννοια, ας πούμε. Έτσι λέω να μένεις στην έννοια, αλλά είναι πολλά σημαντικό τώρα 11 του Μάη να στηρίζουμε όλη την ομάδα. Και ρε φίλε, το πράγμα ισχύει να είμαστε οι πρώτοι που να βγούμε για να το κατηγορήσουμε και να το καταδικάσουμε, όπως πάντα. Οπότε ναι, αν ο Μάρκες είναι happy και θέλει να φύγει, no problem, παίξε εκείνο που πρέπει να παίξει στο Μάη και να παίξει το καλό. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα, δεν έχω απολύτως. Ναι ρε, μα το Τούτο. πρόβλημα μας εμάς και όλους τους Απολλωνιστές είναι ότι να φύγει ο Μάρκες. Είναι το ότι θα τον έχω στον τελικό. Μας ο νους μας τώρα σαν φιλάθλοι τα Απόλλωνα, φίλε, είναι ο τελικός. Ναι. Έτσι που σκέφτομαι πρώτα, καταλάβες. Και άμα βλέπεις ότι απλά κάποιος είναι μπόξο και είναι επιθετικός σου και ας πούμε είναι τόσο κρίσιμος για τον τελικό και δεν ξέρεις να που γίνεται, σου λέει κανένας τίποτε. Λίγο ανησυχητικό, λογικό να μιλά ο κόσμος, καλά να σου πω. Ναι, ναι. Λογικό, ναι. Απλώς τσίνοι Αλλά- που έχουν φωνή και έχουν το δύναμη, είναι καλό να μην κάνουν πόλωση, ας πούμε, τον που νευριάζει εγώ. Φίλε, εγώ να πω στον κόσμο μας να ακούν πολλά, να πιστεύουν λίγα. Ο Μάρκες είναι ακόμα παίκτης του Απόλλωνα και να δούμε το καλοκαίρι τι να γίνει. Κάτι για τιμές εισιτηρίων είπε ο Μάρκος. Πριν πάμε τζάμε, Αποέλ λέω για το Αποέλ. Με έχει χαροποιήσει η μεταπιστροφή του Weisbeck, έχουμε τώρα στο podcast για γεια σου Weisbeck. Φίλε, Έπαιξε λίγο. εντάξει. Αν και, όπως είπα πριν, έτρεμε η ψυχή μου να με χτυπήσει κανένας. Δόξα τω Θεώ, πέραν του ΣΑΟ είναι όλοι μια χαρά και υγιείς. Και για άλλη μια φορά τα φάνηκε το πόσο ομάδα είναι ρε φίλε. Δηλαδή ας πούμε ο Τσέο Μάρκοβιτς που ούτε καν προσφέρει πάρα πολλά φέτος. Ήταν τζαμέ και είχα χάρη και να πούμε με τη μούτα επιτυχία. Δηλαδή ας πούμε κατέβηκε κάτω που τα κάνει πάγκη για να πάει να πει μπράβο και ξέρω εγώ. Τα είχα πω και ο Ιούσεφ. Μπορεί ότι οι παίχτες να με μας κάνουν, αλλά είναι γίνει part of the team, ας πούμε, της προσπάθειας του της ουλής. Τούτο είναι πολλά σημαντικό να κερδίζει και παίχτες που εμπέζουν, ας πούμε. Σίγουρα γιατί είτε μείνουν είτε φύγουν κάποιοι που τούτους είναι πολλά σημαντικό τούν την περίοδο να είναι όλοι μια πουνιά. Είναι Ναι. πάρα πολλά σημαντικό για να βγει το αποτέλεσμα που θέλουμε στο τέλος της μέρας. Επίσης μπορούμε να μιλήσουμε λίγο για τον Λούμπιτς. Ναι ρε φίλε, ωραίος. Τι να πεις άλλο ρε φίλε. Ωραίος ρε φίλε. Ελείψαν μου οι λέξεις για τον άνθρωπο. Αν είχα αρφήν ήταν να το γεδόκω. Νομίζω τούτο που είπα μας καλύφει όλους. Νομίζω Άνθρωπος, δεν θα δέχεται η γυναίκα του γιατί από ό,τι φάνηκε είναι και έγκυος η κοπέλα. Α, συγχαρητήρια, μπράβο. Ο Οκ, αστυνόμος Λιούπιτς. ναι. Ο Στίγιος, ναι. Φίλε, Δεν δεν πάω στο από κάνει, ρέψιμα εγώ. Αστυνόμος έφκανε ένας παρέας μου και γιατί τον έφκανε έτσι, επειδή βάλει μπλοκ στο κέντρο και περνά τίποτε. Ναι, Πρέπει ναι. να βάλει ένα αστυνομική. Φίλε, έχει δίκιο. Είπεν το, έχει δίκιο. Δεν περνά τίποτε ρε πέλε. Και ο Μπράουν έπαιξε, ήταν απίστευτος. Το Ναι, ο κέντρο μας Μπράουν. γενικά
Ρε, Πολύ δεν να είναι δεις δίκιο. ευχαριστημένος. Ούτε οι δυο, εντάξει, πίσω, κβίτα, γκολτάρ. Εν Θα δείξει ήξερα. αυτοψία. δούμε. Θα δείξει. Καφενιακά, σκέφτο ρε φίλε. Γκολτάρ, κβίτα, Λούμπιτς Μπράουν, Βάισμπεκ. Μάλακα. Πρέπει να πιάνει και ο Wow. Νταβίτ Λουίς, να πιάνει όλη την πάφα και κάνει. Όχι, ο Νταβίτ Λουίς. Άντε θα με αρκέψουν να που κάνουμε στη Chelsea. Άντε πάμε τώρα σε άλλες ιστορίες κακά. Οπότε ναι. Ο Απόλλω είναι Να. και... Πέμουν. Θα ήθελα να κάνουμε και ένα σχολιασμό για τον Μίδα. Ο Μίδας. Ο Γκάρης. Ήταν ο παλιός καλός Μίδας χτες. Έβαλε και μια γκολάρα ανακύρωθεν, την οποία Ναι. δεν είμαι σίγουρος αν ήταν πιο μπροστά ο Στην Κύπρο αρφή μου η γραμμή τώρα, τι να... υπάρχει λόγο να ζητούμε. Τέλος πάντων, ναι, αλλά φίλε, ήταν ο παλιός καλός Γκάρι. Ναι, αυτό. Ναι, ισχύει, έκανε μια πολλά καλή εμφάνιση και μια που τούτη θέλουμε και στον τελικό, έτσι. Αυτό ακριβώς. Φίλε, έπαιξε σίγουρα κάποιο ρόλο ότι με την έκα έπαιξε 10 λεπτά και εντός που λέμε ότι έγινε τα ας πούμε να ξιάσουν την απάν που ήξεραν, ήταν καθαρά θέμα κούρασης, ειδικά για τον Γκάρι, και εγώ ελπίζω ρε φίλε τώρα που σε βρει που είναι το Μουντιάλ τελικό να ας πούμε φωτσάρικο. βάλει το point φωτσάρικο. του, βάρ' το point σου. Τελικό να βάλει. νομίζω. Δηλαδή ο Σεμέδο ας πούμε δεν έχει chance να βάλει αποθηκιά του για τα επόμενα παιχνίδια στην Ομόνια. Δεν έχει chance. Εκείνος εντάξει, Καταλάβες. εσχόλασε. Εμάς όμως πρέπει να τα βάλει δεν τελικός. Ναι, φίλε, Δηλαδή, να τα φίλε, πρέπει να εντάξει. κουραστεί, να τα βάλει, να σκοθεί ας πούμε για... Ρε εν τω μεταξύ έχω διαφορετικό απορία. Πιάνουμε λεφτά που να πάει Μουντιάλ, ένα Απόλλωνας. Ναι, Ναι, σωστό. ναι. Πόσα πιάνει? 500.000 νομίζω ξανά. Κάποιες χιλιάδες αναμέρα που μηνίσκει στο τουρνουά. Δηλαδή όσο παραπάνω μείνους είναι τόσο παραπάνω λεφτά να πιάμε. Οκ. Άντε είμαστε μουλί. Είμαστε πλάσιο ακροτήρι. Είμαστε ένα Ας άκρο. την πράσινο ακροτήρι. Πράσινο. Είμαστε σημαίες. Όχι. Είμαστε ακροτήρι σκέτο. Όχι απειά. Όχι, όχι. Εντάξει, δεν το χέσουμε. Φίλε, εγώ μετά από ελ πάντως ήμουν υπέρ ευχαριστημένος. Μιλώ σου, το κέντρο μας εκατάπιεν τους. Δεύτερον ημίχρονο δεν ένιωσα καθόλου απειλή. Ήταν ο Μπράουν και ο Λούμπιτς και απλά είπα δεν θα πιάτε ποτέ η μάπα, θα ρέξει τίποτε. Έβαλαν το τσάντέρμα και απλά περιπέσαν τους μες στο κέντρο ρε. Ρε φίλε, ναι. Απολαύσα το πάρα πολλά. Ρε, τούτη ομάδα γενικά. Sorry που σε διακόπτω, να θέλω έτσι να κάνω μια αναφορά και στα προηγούμενα παιχνίδια μια γλύωρα αναφορά. Φίλε, τούτη ομάδα όποτε θέλει κερδίζει. Δεν καταλάβει τίποτε. Ενώ σου, ακόμα και αν είναι στα κότσινα όπως ήταν με την Πάφο, κερδίζει. Ακόμα και αν είναι σχετικά διάφοροι όπως με το ΑΠΟΕΛ και με τον νου στον τελικό, κερδίζει. Με την ΑΕΚ μπορεί να μην κερδίσει, αλλά έπαιξε με δεύτερα δι και αν με ρωτάς η κόντρα είναι πάρα πολλά καλά. Οπότε, φίλε, τι άλλο να πω για την ομάδα πραγματικά. Τι άλλο να πω. Φίλε, με αρέσκει μου ότι είναι όλα ρε φίλε υπολογισμένα. Δηλαδή τα είχα ήταν κάπως ρωτάτα, οκ. Ένα δέρο που είναι από Ελπάφος. Έτσι να έκανα παίξω και αυκεί κάτι ευτύκεν, αλλά τσιν τους 6 πόντους είναι να σπιάω σίγουρα. Και ούτε Ναι. νεφάρικεν και στα αυκεί παιχνίδια. Από Δηλαδή σένα, ξέρετε δεν ρε. ότι... Ναι, μπράβο, τούτο είναι ακριβώς. Τούτο είναι Ναι, ακριβώς. ρε. Υπολόγισε τα, ας πούμε, τέτοια ακρίβειας. Καταλάβες, δεν μου αρέσει και τον άνθρωπο. Και είμαι σίγουρος ότι να κάνει το απαραίτητο που είναι το rotation, πλέον είμαι σίγουρος, για να είναι όλοι έτοιμοι. Έναν μπράβο σε όλους, και στη διοίκηση ειδικά, που εκείνοι πρέπει να κάνει τα μπράβο πρώτοι, όπως εκείνοι που πιάνουν τις φωνές πρώτοι, και θα δάμε, να τα λέμε νουλά, θα λέμε να μας κατεβεί, μπράβο τους. Μπράβο στον κύριο Λοσάδα, τον μάγο, ο οποίος θέλω να μείνει. Αν δεν κάνει όψον να μείνει, να μείνει, δεν κοφτεί. Φεύγει. Δεν θέλω εγώ να φύγει. Δεν θέλω εγώ να φύγει. Να Ναι. μείνει, θα τον κράσεις στο κολόσιο. Όχι, έτσι θα φύγω εγώ παραφίλω τώρα. Φίλε μου, έχω μια αποθήκη. Τα καλά. Εντάξει, έχει το τόιλετ, τον μπάνιο του, ούλα τζαμέ, να το βάλω εκεί μέσα. Φεύγει. Εάν το Αν κάνεις καλοκαίρι, δεύτερη αρφή, αν κάνεις δεύτερη αρφή, το σπίτι του Λοσάδα. Εντάξει. Μαλάκα του Λοσάδα, διόλου μου το σώει να φημώ, εντάξει. Να μην το χέσουμε. Γεια σου κότσο. Να αρκελέμε τον κότσο, αρκελέμε τον κότσο κάθε νύχτα. Για να μας περάσουμε τον που εντρά ο Μάρκος. Φίλε, αν το κατασκεφτείτε, 3 παιχνίδια έχασε με Λοσάδα. Και στα 3 έκαμε rotation με τον Άρη,
με το... με την ΑΕΚ και ποιο είναι το άλλο, Ομόνια. με την Ομόνια. Ναι. Που κάνουν τα rotation, τα τρία παιχνίδια που κάνουν rotation έφανε. Επάλεψεν τα τώρα, αν και όχι έκαμε ας Ναι, πούμε, ναι, αλλά ήμασταν μόνο ανταγωνιστικοί. εκείνα χάσε. Παιχνίδι που ήθελε να πάει ατέρι ας πούμε, με κανονική εντεγάδα δεν το ούλα. Εν τω που σου Φίλε, είπαμε με ακριβώς. την ακρίβεια, εν τω που σου είπαμε την ακρίβεια, ότι εκείνα που θέλει να πάει να τα κερδίσει. Εν Τριμμένα πάνε να ούλα. μένει καλύτερη ομάδα, να πάει να τα κερδίσει, έχει το mentality πλέον από όλων. Και, να το πω τώρα για να πω πιο ύστερα, βέβαια, ο Απόλλωνας πλέον είναι στρωμένα όλων το χαλίν όπως το 22. Δηλαδή θυμίζει μου καλοκαίρι 22. Είναι όλα στρωμένα. Έχεις πολλά καλές μονάδες. Πιο καλές θα με ρωτάς εμένα από το 22. Δηλαδή τώρα έχεις παραπάνω παίχτες που σου ευτυχάσουν από τη... Εγώ σαν Μάρκος βέβαια. Εντάξει. Ισχύει. Και πρέπει να κάνεις λίγες κινήσεις προσεγμένες, προσεκτικές και του χρόνου θα χτυπάς πρωτάθλημα. Εν το λέω καθόλου για αστείο. Όχι, είναι ένα αστείο. Εν το λέω σε να Ένα αστείο. μαροπιάσεις, αλλά να σε τζάμε σίγουρα. Σίγουρα δηλαδή, αν μείνει τούτη που είναι το υγεία, εντάξει, κάνει και πολλά καλά που είναι τα έσοδα. Δηλαδή αν πάει σωστά που είναι το playoffs του, που είναι το conference, πιάνεις 1.000.000. Δηλαδή δεν είναι λίγα λεφτά, δηλαδή χτυπάξε τον τάχα εμπάεις, τούτε ρε φίλες και ο παίχτες, που μισό εκατομμυρίου. Φύγουν και κάτι γιούσες που τούλοι που πιάνουν πάρα πολλά καλά λεφτά, τι άλλο θέλεις. 5-6 Ναι. κινήσεις και είσαι μάγκας. Ακριβώς. Και θεωρώ εγώ ότι η διοίκηση έπαθε και έμαθε. Θεωρώ εγώ, δηλαδή δεν γίνεται να είναι έμαθα πόσα χρόνια. Ειδικά μετά από το 22 πράγμα μαντάρα. Και θεωρώ ότι θα δούμε τον Απόλλωνα ξανά σε αυτήν την δεκαετία που τον μάθαμε έτσι να πρωταγωνιστεί. Φίλε, όπως είναι τα πράγματα τώρα, το που είπες είναι ούλα στρωμένα, αλλά το πιο σημαντικό, επιστρέφουμε εκεί όπου ανήκουμε και αυτό είναι η Ευρώπη. Φίλε, γιατί ο Απόλλωνας παραδοσιακά ήταν πάντα ομάδα της Ευρώπης, εκπροσωπούσε την Κύπρο επάξια και για μένα νική. Και ρε φίλε, δεν ξέρω για σας, αλλά εγώ ανυπομονώ πως και εγώ να ξαναπάω ένα ταξίδι. Φίλε, εγώ φτάσαμε μαλάκα 24 χρονών, 26 όπως ήταν στην Σισούλη και Αγιά μου. ακόμα να δούμε τον Απόλλωνα ακόμα να δούμε τον Απόλλωνα να παίζει στη Λέμεσο. Ναι ρε. Ναι, ρε. Απίστευτο. Εγώ ας πούμε δεν μου ήρθε η εικόνα από το μυαλό ότι είναι Ναι. να παίξω Ευρώπη στο γήπεδο μου. Εγώ μπορεί να Έναν συμφωνώ όνειρο με που είχα από 20 μου 10 στο πρώτο χρονών. παιχνίδι. Ναι, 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 Από εν Γασιμπίδας τούτο. που είναι κατά λάθος, εν και- Και να πούμε Ναι. ότι η διοίκηση, να πούμε και μπράβο για τις ανανεώσεις που έκαμε τη μια της σιούρη με το Weisbeck και για το Κουίτα που ακόμα δεν ξέρω αν που το υπόγραψε, αλλά νομίζω ότι η Βραντά ναι, σε ναι. ούλα. Και φάνηκε ότι άμα βγάλει η πούντα ομάδα σου υγεία, δεν υπάρχει καμιά ΑΕΚ, καμιά Ομόνια, κανένας άλλος που μπορεί να σου πιάει τους παίχτες σου. Ναι. Ακριβώς. Τούτο ακριβώς. Φίλε, κάτι της προηγούμενης κουβέντας που έλεγατε, που ήθελα να το πω, νομίζω ότι τούτο που κατάφερε ο Λοσάδα να μην αθηκιό παιχνίδια και να έχεις κλειδωμένη την Ευρώπη, να μην πρέπει να κλειδώσεις την Ευρώπη μέσω πρωταθλήματος, είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα που κατάφερε εκτός του ότι πήγαμε Ευρώπη, το ότι είμαστε άνετοι πλέον και μπορεί να κάνει, έχει την επιλογή να κάνει ό,τι θέλει σε τα δύο παιχνίδια για τον τελικό. Ναι. Πολλά σημασία. Αφιερώνουμε την Ευρώπη στον κύριο Ζαβόν που είπε ότι δεν θα πιάναμε Ευρώπη που το πρωτάθλημα. Αν μου επιτρέπετε να το αφιερώσω εγώ. Εύκολα ένα άνθρωπο είπε ότι πρέπει να το αποδεχτούμε ομά ότι δεν θα πάμε Ευρώπη μες στο πρωτάθλημα. Ναι, όχι, τούτον τα είπεν το πριν και μήνες Έμεινε μου πριν. μέσα μου ρε φίλε, έμεινε μου, είμαι τατσίζης, είμαι πίκρης, έμεινε μου το Ναι, πράγμα. όχι ρε μπρο, λεπτό δηλαδή. Αφιερωμένο ρε φίλε. Άμα αν το πράγμα το Δεκέμβρη, οκ. Αλλά άμα το πένας Όχι ρε πέν φίλε, δεν το το Μάρτι, αποδέχεσαι ομά. Δεν το αποδέχεσαι ομά, αλλάσεις προπονητή, αλλάσεις ό,τι μπορεί να αλλάξεις για να παλέψεις για χρονιά και να καταφέρνεις τους στόχους σου. Γιατί είσαι μεγάλη ομάδα, δεν αποδέχεσαι ομά το ότι έχεις στην φάση. εγώ τα είπα σου με την εικόνα που δείχνει ο Απόλλωνας. Τούτο. Τώρα ας πούμε αν το πες πριν 2 μήνες, είναι πολλά πιο ας πω χειρότερο. Ούτως σου εννοώ. Εντάξει, Φίλε. τούτη χρονιά ρε φίλε ήταν ένα πράγμα ροντέο, δηλαδή ας θυμούμε Ναι.
Το πρώτο επεισόδιο ήμασταν κάπως γαμώ τον Κάι Ροντρίκες, Άντο Τόμας, Κβίτα, πάμε να πιάνε ούλα. Πήγαμε έτσι, downfall, ήμασταν κάπως πάλι η ιστορία, παίζουν μάπα. Και ήρθε ο Ιωνός, που τον είχα εγώ και έλεγα τούτος ποιος είναι ας πούμε, και δεν είχα ούτε άποψη καλή ούτε κακή, να μας τα κάνει ούλα. Ναι, πέτω ρέστη. Έκαμα την πιο random και πιο ό,τι να είναι πρόβλεψη σε εκείνο το επεισόδιο. Είχα πει ότι προβλέπονται να έρθουμε Τρίτη. Το Δεκέμβρη ετραβούσα τα μαλλιά μου το Δεκέμβρη. Άλλος Ιωνός δάμε, άλλος Ιωνός. Να παίξει το κλιπ δάμε. Πού το είδα να λέω και εγώ Τρίτη το Δεκέμβρη. Και ήρθε ο Σάτα ανεβαίνει και εγώ Ωραία ρε φίλε, εντάξει, θα θα κάτσουμε να λέμε έλεγα σας τα εγώ και έλεγα μα δεν κάνετε. Ήμασταν και εμείς. Ναι, όχι έκαμε. Και είπαν και ο ίδιος εμπαράλογο αλλά πιστεύω το, αφού θυμούμε το. Ναι ρε φίλε, εν τούτο. Είσαι Απολλώνα, sorry ένα λεπτό, δηλαδή γι' αυτό που κάποια πράγματα να εκνευρίζουμε τώρα να αποδεχτούμε να κάτι. Φίλε μου Απολλώνας να βαλέψω στο τέλος, να αλλάξω τις καταστάσεις. Δεν μπορώ να παραιτηθώ ας πούμε ρε φίλε. Ρε φέτος υπήρχε μια περίοδος, ακόμα και αν εναθκευτομάδες που κάποιοι πιστεύσαν για προάθλημα. Εν τούτον το ξύμορο. Δηλαδή, Εν τούτον το ξύμορο. Απόλλωνα θα ρε πούμε φίλε. εξάδα στο πρωτάθλημα τα είχα. Όχι ρε φίλε, όχι. Δεν θα πήγε εξάδα, ούτε στα πιο τέλα μας όνειρα δεν εμπιστεύκαμε για Ευρώπη φέτος ρε. Ναι. Όχι ρε, όχι, εν Εκτός που το τούτο. μωρέστη βέβαια, εκτός που το μωρέστη. Όχι, εν είμαι που εκείνος που λέω έλεγα σαστά. Εντάξει, για να ξεκαθαρίσω. Ο λόγος που είχα Προφανώς. πει ότι ήταν να τερματίσουμε τρίτη ήταν επειδή έβλεπα πολλά καλές κινήσεις που θέμα ρόστερ. Δηλαδή, ο Μπρούνο Κασπάρ, ο Κάρι Ροντρίγκες, ο Μπράντον Τόμας μαζί με Κβίτα, Βάισμπεκ που είχαν μείνει. Δεν είχα ιδέα να σου πω για ο Λούμπιτ, για ο Μπράουν ήξερα ότι είναι ένας καλός παίχτης. Έβλεπα κάτι καλύτερο με την προηγούμενη χρονιά. Αλλά δεν περίμενα. Τα ήταν πολλά wow, να το σκεφτεί κάποιος το να έρθεις τρίτος τότε. Εντάξει, ήταν λίγο αισιόδοξο. Αλλά το Δεκέμβρη λέω, τραβούσα τα μαλλιά μου, λαλό και εγώ, κύριε Λέισον, και μεγάλα, τα είχα... Τι είπα εγώ, δεν έρθουμε, εντάξει που είπα, θυμούμε. Είπα δεν έρθουμε Νομίζω και εσύ, ενώ σου ήταν κοντά και... Όχι, όχι, να έρθουμε τέταρτη για να πελάνεις. Να κάνουμε rotation, να έρθουμε τέταρτη, μου αρέσει πάρα πολύ, να πελάνει είναι ο Τεπτή Αγώστος. Εν έρχεσαι τέταρτος, είσαι 2 ή 3. Ναι, ισχύει, αφού Ισοβαθμία. το που λένε μου ο Μάρκοβιτς μέσα στο Παφιακό δεν βάλε το 0-1, 3 νίκες. Άτε και κανεί, άτε και κανεί. Ναι. Anyway, η επόμενη χρονιά μας βρίσκει, θα πω εγώ, καλύτερα από το 22. Γιατί? Καρχάς είσαι ήδη στο καινούριο σου γήπεδο. Το 22, αν θυμάστε, ήταν η μετάβαση που το Τσίριο στο ΑΜΕΓΑ θέλει καιρό να συνηθιστεί το πράγμα, ήδη τώρα ξεκινήσαμε να το αγαπούμε, έναν τούτο. Δεύτερον, θεωρώ ότι πολλά κομμάτια λειτουργούν πολλά πιο σωστά. Δηλαδή, είχαμε πριν κάποιους μήνες τη συνάντηση με τον Κίρζιν και τους οπαδούς που υποθήκαν πολλά πράγματα, ήταν μια ανοιχτή συζήτηση, ήταν κάτι το οποίο ζητούσε ο κόσμος εδώ και καιρό. Άρα, καλύτερο κλίμα. Επίσης, ναι, συμφωνώ με τον Μάρκο ότι η ομάδα έχει καλύτερες μονάδες από την ομάδα του 22. Όχι πως υποτιμούμε τον οποιοδήποτε που ζει την ομάδα γιατί πιαν πρωτάθλημα. Εντάξει, στα μάτια να δικά. Ήδη με λίγο παραπάνω παίχτες νομίζω. Δηλαδή, Ρομπέρς, Κβίτα, Πίτας, προτιμώ το Πίτα από Μάρκετ ας πούμε. Βάισμπεκ, δεν είχα Βάισμπεκ. Μπορεί κάλλιστα κάποιος να διαφωνήσει αποδεχτών 100%. Είναι προσωπική άποψη του. Σεβαστό. Εντάξει. Επίσης, βλέπουμε μια πιο οργανωμένη δουλειά που τις ακαδημίες. Τι θέλω να πω, ότι σε πολλούς τομείς ξεκίνησε, είπαμε μας, το τμήμα scouting, το τμήμα data analytics. Σε πολλούς τομείς να δουλεύονται πολλά καλύτερα τα πράγματα. Και εντάξει, έτσι όπως ήρθε και η χρονιά, προφανώς είναι και το κλίμα πολλά καλύτερο. Θεωρώ ότι έχεις παίχτες σε καλύτερες ηλικίες από ό,τι είχες το 22. Οπότε με την κατάκτηση κυπέλλου
που στέλνει Europa League, θεωρώ πάρα πολλά καλή ευκαιρία για να πάεις που τζάμε και να χτίσεις δυναστεία. Πόσες προσήγες πιστεύετε δηλαδή να θέλει από όλο έτσι πατωρά έτσι out of nowhere? Γιατί Φίλε. προσήγες μιλούμε. Για προαθλητισμό. Ναι, ενώ Ευρώπη είναι να σε ήδη, να θέλεις anyway μεγάλο roster. περίμενε, Φίλε, μιλάς εγώ τώρα θεωρώ- για βασική έντεκα ή για όλον το ρόστερ. Φίλε, εντάξει, πλέον έχεις με το ζόρι να πούμε και αμυντικούς, οπότε θέλεις σίγουρα έναν βασικό αμυντικό. Ναι, τούτο ρωτώ, ενώ μιλάς για Μάλλον όλον το θα έχεις- ρόστερ δηλαδή. Ο Γκάρι Ροντρίγκες είναι μεγάλος σε ηλικία, οπότε να θέλεις άλλο δυο wingers πες, να παίζεις και Ευρώπη. Μμμ. Έφτασε με τον Βρίκιν στα ευρωπαϊκά ας πούμε, και για κατακτήση πρωταθλήματος. Και μην ξεχνούμε ότι η δεύτερη θέση πάει Champions League του χρόνου. Σωστά. Δηλαδή, αν ήρθε Ναι. η ώρα κάποτε να ρισκάρεις και να βάλεις λίγο παραπάνω χρήμα από ό,τι συνήθως είναι η χρονιά μου μπαίνει. Που η δεύτερη θέση να πιένει Champions League σου λέει να σκοθούς να σκάσεις τις πρώτες και Φίλε, εγώ θεωρώ ότι να πιάσει, ας πούμε, να βάλει πάρα πολλά λεφτά σε 5-6 φέτος παίχτες νέους και να στελεχώσει με παίχτες Κυπραίους. Τούτο θεωρώ. Δηλαδή, λέω από όλο να λίγο πιο κοντά πλέον στο υπηρεακό στοιχείο, να έχει πολλούς Κυπραίους. Να έρθουν τρεις. Έχω ήδη άλλο τρεις. Μπράουν, ούτως Πόκιαριτς, ο Αλεκίτς, έχω και Ακαδημία άλλο τόσους. Εντάξει, και έχω και τα ψηλά συμβόλαια, οπότε να έρθουν κι άλλα έτσι ψηλοκοντά στα συμβόλαια Κίνα. Και τούτο νομίζω εγώ ότι να κάνουμε ρε πέλε. Τρεις βασικοί, 4 και άλλο 2-3 είσοδους. Φίλε, Αλλά ναι, το πάλι τελειώνω, έτσι. Θέλει ουσία γενικά, δεν θέλει πολλές προσήγες, θέλει προσήγες Ναι. ουσίας. Απλώς τώρα θα αρκεψω να λέγω ονόματα επειδή είναι και το κύπελλο, νομίζω είναι σωστό, αλλά κάπου για μένα εγώ θεωρώ και τούτο είναι Ναι. από μόνον του ένας success επειδή θέλεις παλιά 15, όχι απλά 15, 15 που να είναι βασικοί Ναι, ναι. 8-9. Οπότε Απλά εγώ θέλω μόνο να από δω τούτου, το Λοσάδα μεγαλώνικο ρόστερ. Ας πούμε με ένα ρόστερ που να μπορεί να ανταγωνιστεί. Αναγκάστηκε να κάνει κάποιες κινήσεις ας πούμε που δεν ήθελε νομίζω να σκάμει. ναι, προφανές. Αλλά αναγκάστηκε επειδή δεν είχε τόσο μεγάλο ρόστερ. Μμμ. Και ψιλολυπήθηκα τον μια φάση ρε, γιατί ήθελε να δέρει τα παιχνίδια, ας πούμε, ήθελε παιχνίδια που ήθελε να διεκδικήσει κάτι παραπάνω, αλλά αναγκαστικά πρέπει να φυλάξει τα ανώδα του. Φίλε, φίλε, ναι, εγώ τούτον το- έκαμε τον πιο μάγκαν όμως. Έκαμε τον πιο Μπράβο, μάγκαν. ναι. Το Και πράγμα. ρε φίλε, ένας προπονηταράς, coach σαν τον φίλε, Λοσάδα, εντάξει, που σου έδειξε έτσι πολλά πράγματα, ό,τι σου ζητήσει, πρέπει να λέεις ναι. Εντάξει, θέλω τον τάδε, ναι. Θέλω έναν που είναι το μονόκερο με τσελαπία που πάνω, ναι. Θέλω τον που είναι το φιδία για ούτε πρόσωπον τύπου, ναι. Κατάλαβες τι εννοώ. Ό,τι ζητήσει πρέπει να το δώκεις. Ναι, ναι, ναι. Γελάς εσύ. Ενώ σου έτσι Συμφωνώ, πρέπει, συμφωνώ. έτσι πρέπει. Μόνο Να πω και καιρό κάτι άλλο, και να γιατί πει, πιάμε για του χρόνου δεν θέλω να το πω τον πάρα πολλά, γιατί ψιλοχάσα τα φώτα μου χτες που πήγα γήπεδο, για την προσέλευση κόσμου. Πάμε Θέλω να πω ένα στα... λεπτό. Φίλε, δεν γίνεται. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω και νομίζω δεν μπορώ να μου το εξηγήσει ούτε άνθρωπος το πράγμα. Πώς γίνεται η ομάδα να πηγαίνει τόσο καλά, να είμαστε στον τελικό κυπέλλου, να κλείουμε Ευρώπη με ένα βαθμό με 3 παιχνίδια να μην ισκουσεί, να πέσω το ΑΠΟΕΛ στην έδρα μου, με καλών καιρών, Κυριακή η ώρα 6 και να μην το γεμώνω. Και όμως να μην το γεμώνω, να έχει και πολλά λίγο κόσμο σχετικά. Δεν το καταλαβαίνω το πράγμα. Μπορεί να μου εξηγήσει ένας άνθρωπος τον λόγο. Φίλε, έχω ότι μου τα κόψει είναι ότι τουλάχιστον έπρεπε να είχαμε 5.000 ευρώ λάλο. Με το Μακάρι κόσμο. ρε αφού. Τουλάχιστον, δηλαδή όσοι έκαναν τη season ticket έπρεπε να ήταν παρόν, ας πούμε, επειδή εντάξει, τούτο έγινε και μια κουβέντα στον το καφενέ και είπαν κάτι πολλά σημαντικό ο Κριστής, ότι εντάξει, είχε ας πούμε κόσμο που τα είχα βάστα. Αλλά εγώ θεωρώ ότι τούτοι που έχουν season ticket βάστουν να έρθουν κήπεδο και μάπαν, ας πούμε, επειδή εντάξει, αδειάς κάθε εβδομάδα 50-50 ευρώ πάει με το μωρό σου, ας πούμε, εντάξει, πες είναι πολλά οκ, αλλά τουλάχιστον γίνει που έχουν ticket μούχτη, δικαιολογίες του νομίζω. Τουλάχιστον οι 5.000 πρέπει να έρθουν. Αλλά είμαστε ρε φίλε, το παδί, ξέρεις, του καναπέ είμαστε οι κλασσικοί Ναι, αλλά ούτε το Κυπραίοι. βγάλει νόημα.
Όχι ρε φίλε, φκάλλει, λέει σου, Ευκάλλει, μα αφού να πάνε να δέρουν τα Αποέλ που τα είχαν κουτσόν, να μπουν να πάει, να φωνούν να δέρουμε, εντάξει, με ξεπελών, κάτσα να ακούεν, αν να αρκεί, να περάσουν. Εκείνοι που, τώρα έτσι φωνάζω εγώ παδούς του καναπέ, εκείνοι που άμα δεν διεκδικούμε, ας πούμε, λαός γιατί δεν μου να πάω ζω, αφού άκουσα έμπαιζε μάπα, διεκδικούμε, δεν κάνουμε, ξέρω το ένα το άλλο, αφού τώρα κάνουμε τα ούλα. Ούτως σου λέω, με το Αποέλ ήταν αδιάφορο, να πούμε, στο παιχνίδι του, ήταν γκρουπ. Αδιάφορο. Δεν ήταν μαθηματικά αδιάφορο, αλλά έτσι το πούνται πέρασε πάρα πολύ. Ναι, πάσε Και το εγώ δυστυχώς, δεν πιστεύω ότι έγινε. Ο Κυπρέος ρε Ναι. φίλε, αυτόν είναι. Τώρα δεν θέλω να κάτσω να πω ότι σαν εμείς Απόλλωνας είμαστε χάλια. Είναι όλοι οπαδοί έτσι. Δεν την πούν τα έλα, ας πούμε. Ναι φίλε, με κοφτεί να μου κάνουμε Κοίτα, το δηλαδή. όχι, ούτως σου λένε θέμα να πάω, θέμα ας πούμε Κυπρέου. Έτσι είναι, δυστυχώς. Ναι, Από καταλάβω ΕΛΑΕΚ, που πώς λέεις. έπιασε. Από ΕΛΑΕΚ εχθές. Καταλάβω 3.000 τον που κόσμος. λαλείς. Καταλάβω τον που λαλείς, αλλά αξίζει τους παίχτες κάτι καλύτερο ρε παιδιά. Προφανώς. Μα συμφωνούμε. Προφανώς. συμφωνούμε. Μαζί σου, όχι, ναι, σίγουρα, εγώ είμαι μαζί σου. Εγώ είμαι μαζί σου. Εγώ νευρίασα. Και εγώ νευρίασα μόνο το πράγμα. Εγώ Ειδικά με νευρίασα. την Πάφο. Εγώ τα είχα πάρα πολλά Και κόφταρα και με την εκείνο. Πάφο. Δηλαδή επειδή δεν ήταν κάτι ακόμα απόλυτα κλειδωμένο με την Πάφο. Ναι, ναι. Ναι. Εντάξει. εννοείται. Και Και ειδικά μετά που νίκη μετά που έλειστε στη Λευκοσία, έτσι. Εν τζάγω πάθα το μου εγώ, ας πούμε. Τα με είπαμε κάπως, οκ, δεν μου γίνεται. Και πάνω είναι σε όλοι. τούτο, να πούμε και για τις τιμές των εισιτηρίων που σχολιάστηκε πολλά από τον κόσμο τα Απόλλωνα. Ναι, ευκήγε μου την κοπ ότι το εισιτήριο θα είναι 20 ευρώ και οι ομάδες μπορούν να βάλουν που πάνω. Εντάξει. Και προφανώς ευκήγε η τιμή, είναι στα 50 ευρώ το εισιτήριο μαζί με μια φανέλα. Εντάξει ρε φίλε, το εμπολά για μια οικογένεια, ναι εμπολά, τι να σου πω. Που την άλλη είναι τελικό σκυπέλλο. Ενώ σου πρέπει να δούμε και Είναι λίγο, κάτι καινούριο βασικά, πάντα γίνεται. Ναι. Έλα μάρε, υπήρξαν και χειρότερα. να σου πω ρε φίλε, εγώ ας πούμε που δεν έχω μωρά, δεν έχω τίποτε και το μόνο μου έξοδον είναι η ΑΕΚ, τον gym και τον grooming του σύλλου μου που δεν έχω έξοδα, βαστώ να πάω να τα δω 40 ευρώ. Εντάξει, αλλά έχει κόσμο ρε φίλε, πως είχε εθκιο μωρά, ζούμε σε πούνται εποχές αρκετά δύσκολες, ειδικά στη Λεμεσό με την ακρίβεια, διότι έχω έναν παρέα ας πούμε που ξέρετε τούτοι που τα είχαν να πάσει μια φορά κάθε 20 παιχνίδια, εντάξει, και να πρέπει να δω εκεί 50 ευρώ, συν ακόμα 20 για να γίνει μέλος. 70 επί 2, 140 ευρώ. Να δω εκεί. Είπες ξεκινά από 20 και για τους season ticket holders είναι 40 έτσι. 40. Ναι, και για Θεωρώ τους το ομάδες που 40. έχουν 50. Θεωρώ 40 εγώ καλή τιμή. Αλλά δεν θα κάτσω εγώ τώρα να παρακαλώ το Γιάννη και τον Κωστίν που έχουν και 2-3 μωρά να κάνουμε sold out. Να λέω sold out εχτες, sold out εχτες. Φίλε, κάτσε ένα λεπτό. Ναι, εν τούτο. Δηλαδή, εν τον που σου είπα, για έναν της ηλικίας μας, ας πούμε, ειδικά που έχει και season, 40 ευρώ ή για κάποιος άλλος που εμπόλου ασχολείται και έχει season να πάει στον τελικό, 50 ευρώ, it's okay. Αλλά για μια οικογένεια, εντάξει, είναι και το πιο προσιτό. Και Προφανώς. που ήταν να πάει μια πόντε οικογένεια που τα είχαν 5 μωρά, να πάει μόνο πόντε γονιούς ας πούμε, 2. Τα Ναι, 50 όπως παιδιά λέω. είναι 20 20 ευρώ. πραγματικά. Τα Ναι. παιδικά είναι 20. Εντάξει, να είναι καλό ρε φίλε να γίνει ένα μπακέτο οικογενειακό, κάτι ας πούμε να εντάξει, διευκολυνθεί ο ναι. κόσμος. Βέβαια εγώ, εντάξει, είναι και κοφτημέ, τα λεφτά μάλλον πας στην ομάδα, εγώ να στηρίξω, να πάω Φίλε, σίγουρα. εννοείται. Η τιμή για μένα είναι ok, αλλά δεν θα κάτσω να απαιτώ από τον κόσμο να κάνει sold out ή να έρθει που τη στιγμή που βαστά για να έρθει. Ούτε εννοώ εγώ. Φίλε, Εντάξει, εκείνοι που βαστούν όμως πρέπει να τζάμε. Σίγουρα, το πω ναι. έτσι. Και δεν λέω σου, μπορείτε να κάνουμε, ας πούμε, ξέρω, 9.000 sold out, δεν ξέρω. Αλλά ξέρω κόσμο που θα έρθει για όντων λόγων, επειδή είναι πάρα πολλά ακριβά και Ναι. Αν μπεις κάποιο δηλαδή 40 ευρώ το εισιτήριο τελικού με μια φανέλα, να του φανεί πάρα πολλά ας πούμε, 40 ευρώ με μια φανέλα. φίλε, εγώ
Δόξα τω Θεώ. Ενώ είναι και τελικός, ας πούμε, ξέρω εγώ, Ναι, μ' ακούετε και το... Όχι, όχι, με- δόξα με τω την Θεώ, ΑΕΛ- εμείς αρφού, με την δεν ΑΕΛ έχουμε στη έτσι ανάγκη. Λεμεσό, με την Δεν ΑΕΛ έχουμε στη έτσι Λεμεσό, ανάγκες. πόσα ήταν, εγώ θυμάμαι πολλά πιο ακριβά με την ΑΕΛ στη Λεμεσό. Δεν θυμούμαι ρε βέλε, δεν τα πιέρω σαν. κάπου για μένα ήταν, era στα 50, κάπου για μένα τα θεωρώ. Εγώ θυμάμαι κάπου στα 60-70 ευρώ, κάπου έτσι θυμούμαι. Θυμούμαι πολλά, ήμουν και πιο μίτσις ρε φίλε, εντάξει. Φίλε, Αλλά όπως εντάξει, και να έχει, φίλε, να σου πω, θεωρώ ότι εκείνος που αγαπά πραγματικά την ομάδα του και τα λοιπά, να δω κύριε φίλε, επειδή φίλε είναι Να τα τελικός, βρει. Τέλος να πάντων. τα βρει, Ναι. φίλε, εκείνος που θέλει να έρθει, εντάξει. Ναι, Τούτο. ναι. Τώρα σε πολλά extreme καταστάσεις που μεγάλες οικογένειες και τα λοιπά και δύσκολα πράγματα, Αυτό. fair enough, μπορούμε να πούμε κάτι για μέ, δικαίωμα του Και ούτε κάθε είμαστε ενός στη να- θέση για να κρίνουμε εκείνους που έβαστούν για να έρθουν, επειδή δεν είμαστε σε ίδια θέση εμείς. Οπότε Ακριβώς. ναι, τούτο. Αλλά ρε φίλε, πρέπει ούλοι όσοι εμπάθιασμένοι από όλο να μην σκεφτούν τα λεφτά. Ενώ σου, ρε φίλε, είναι τελικός. Να δώκεις λίγα παραπάνω, ενώ έτσι είναι. Στο εξωτερικό είναι πολλά πιο ακριβά τα εισιτήρια. Εντάξει, Ρε φίλε, στο είναι εξωτερικό, τελικός, μιλούμε για αν ήταν ας πούμε, ξέρω ότι η διαφορά είναι κάπου στα 50-60 ευρώ άμα είναι πολλά άτομα, αλλά αν ήταν ας πούμε 15 ευρώ πιο φτηνά ήταν να σωθεί, που είναι ας πούμε. Ίσως Ναι, να μην είναι ισχύει. υπερβολικός, αλλά γαμώ το ρε βέλε, είναι τελικός. Φίλε, ρε. όχι, Μια άλλη φορά, έπιαν το 2016 την προηγούμενη φορά. 18. 18 που ήταν. 16-17-18 ήμασταν και στις Ναι. χρονιές. ναι. Απόλλω. Πέλε, εγώ συμφωνώ Εντάξει, μαζί άμα σας. σου πω, κάθε τόσο ώρα ας πούμε, δεν πάει κάθε χρόνο. Και εγώ θεωρώ το ότι είναι μια που είναι το ok τιμή. Εντάξει, μπορεί να είναι και πιο φτηνά, μπορεί να είναι και πιο ακριβά. Απλώς το είπα ότι θα κάτσω να κρίνω τον κόσμο που θα έρθει λόγω του πούντου οικονομικού. Μπράβο, ναι. Αυτό. Τούτον ακριβώς. Τούτον μόνο να Αυτό. κρίσουμε νομίζω. Φίλε, εγώ τεράστιο. πάντως θεωρώ ότι η διοίκηση είχε κάποιο λόγο που το έβαλε σε τούν την τιμή το εισιτήριο. Η ομάδα έχει χρόνια που είναι εκτός Ευρώπης, χρειάζεται έσοδα. Εντάξει. Και εμείς σαν κόσμος πρέπει να στηρίξουμε όσοι μπορούμε. Και ξέρεις το είναι να συμφωνώ. βγάλουν παραπάνω, ενώ αφού να πάμε στους 7.000, δηλαδή αν κάνουμε στα αθληματικά, θα να βγάλεις παραπάνω λεφτά. Ρε φίλε, Είναι εγώ όλα θεωρώ- μελετημένα. εγώ φίλε, εγώ θεωρώ ότι το σολτάδο να γίνει κουτσά στραβά. Έχει 8 χρόνια πάει Μακάρι, τελικό και, μακάρι, και κάθε μακάρι. φορά που πήγες τελικό έκαμε sold out σε οποιαδήποτε έδρα και το εισιτήριο ήταν τόσα. Εντάξει, Και εγώ οπότε, ελπίζω να είναι απλά, ξέρω εγώ, η πρώτη μουρμούρα, ξέρω εγώ. Φίλε, τούτο είναι. Ελπίζω Τούτο να είναι είναι. τούτο. Εντάξει, ναι, μακάρι. Ναι. Εντάξει, πάει πολλά καλά η ομάδα. Έχει πολύ καιρό να μουρμουρίσουμε για κάτι. Και Πεθυμίσαμε θέλω το να πω καινούριο. και- θέλω να πω και κάτι άλλο. Εντάξει, πολλοί μπορεί να ήταν τις τιμές της Πάφου, τούτοι έβαλαν τα στα μισά. Ρε φίλε, να πούμε κάποια πράγματα για την Πάφου, γιατί πρέπει να λέγονται. Η Πάφος πρώτα απ' όλα δεν έχει τον κόσμο τα όλωνα. Οπότε, αν πάει να βάλει 50 ευρώ το εισιτήριο, ούτε τους μισούς που εκείνος που χωρεί το γάσιπι θα πάρει. Εντάξει. Και τούτο είναι επίσης τούτο. δεν έχουν Δεύτερον, ανάγκη τα λεφτά. Μπράβο, τούτο. Ναι. Δεν έχουν ανάγκη τα λεφτά όπως τα έχει ο Απόλλωνας, φίλε μου. είναι πολλά πιο μακριά. Έτσι πολλά Και πιο μακριά, επίσης, σωστό. μπράβο, όλα και μακριά, μπράβο. Οπότε ναι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, ούτε με κάνω μόνο τίποτε. Αυτά. Και ωραία, Αυτά. είναι επαφές που με η Ομονία βάλαν το 5 ευρώ εισιτήριο or something. Που πέραν τελικό με πάει με η Ομονία. Δεν μπορεί να δει ρε, έτσι πράγμα. Κάτι έτσι. Έτσι, θέλουν να βάλω 5 ευρώ και Εγώ μίξι στο μου... πρωτάθλημα Ρέξτε να μου γαμάσει ρε. με. Ρέξτε να μου γαμάσει είναι επαφές που πήγαν με την Ομονία τελικό. Εβάλασαν κάτι με τις δουλειές τους, όποιος φύγει τη δουλειά για να πάει μάπαν ναι. να πιάσουν τη δουλειά του ρε. Και μετά να σκεφάστε γιατί βάλασαν 20 ευρώ. Ναι ρε, Είναι ναι, λίγο να ναι. βάλασαν 20 ευρώ ρε βέλε. Εν τούτο. Συγκρίνεται. Όπως και να έχει, φίλε, η ομάδα μας είναι στον τελικό, η ομάδα μας επίστρεψε στα σαλόνια της Ευρώπης. Πρέπει Τώρα σαν ξεκινούν Απολλωνιστές τα να ωραία. είμαστε- Ρε φίλε, σαν Τώρα Απολλωνιστές ξεκινούν τα τώρα τι ωραία. άλλο θέλουμε για να είμαστε χαρούμενοι ρε. και Ανάγκη τούτο. να μουρμουρούμε. Τα γέρη μας. Ακριβώς. Σωστός. Ακριβώς. Πολλά σωστά. Πριν κλείσουμε, να πούμε έναν ευχαριστώ στους δύο μας χορηγούς που είναι το Cafe και η ΑΕΚ που προσφέρει Construction Services. Κλείουμε τη χρονιά, μείναν κάποια επεισόδια. Να ρίξουμε και ένα spoiler ότι έρχεται ένα διαφορετικό είδος βίντεο εντός των επόμενων ημερών, ένα quiz. Να δούμε ένα δοκιμαστικό, να δούμε πώς να πάει, αν αρέσει στον κόσμο. Ρε μπρο, εγώ βάλω ούλα μου τα 80 λεφτά στον ευτύχιο. Έτσι ρε βέλε. Δεν ξέρω γιατί.
Φατσάρικο πολλά που είναι το ψαγμένο και φυτόν ας πούμε, ξέρω εγώ. Φίλε, είναι πάρα πολλά μόνο, αλλά... Εμπουτσίνους ας πούμε που κάνουν κόμμες στα πολύ ρετρό, πώς είναι η φανελά με το Ευρωμπέντε, το κεντρί τραβή, τάδε. Φατσάρικο έτσι ψαγμένος. Ο προφεσόρ, ο Σωτήρης που φέραμε μπράβο πολλά πας στον quiz. Εντάξει, Εγώ είμαι εδώ, και αλλιώς το φέρουμε. Σταμάτα Δεν ρε! φέρουμε σε έτσι επεισόδιο. Δεν τα γιάξω, δεν τα με καλά. Εντάξει. Να ωραίο, ανυπομονώ που να κάνουμε το επεισόδιο, να ωραίο. Α, τι αθυμήθηκα τώρα ρε πελέ. Τι αθυμήθηκα ρε. Ο Γκαρσία εν καλά. Πραγματικά ανησυχώ, όχι, πραγματικά ανησυχώ με τον άνθρωπο. Ρε, ξέρεις τι έκαμε. Που είναι οι κερκίδες, έκαμε έτσι, αρδιούες. Νομίζω είναι καλό άνθρωπος, κάτι υπάρχει μαζί του, δεν ξέρω. Ο Παυλίτος, τέλος πάντων. Ήταν καλός ωραίος. Στη Λεμεσό ναι θυμάται πάντως, γενικά. Εδώ και πολύ content πάλι, εδώ και πολύ content. Ναι, ναι. Εγώ λυπήθηκα το ρε πέλας μαθήθηκε. Ήταν έτσι πας στον πάγκο με θόρεν και λέει που στον Μπούτσον ήρθα. Ήταν έτσι. Τέλος πάντων. Φίλε, εντάξει, θωρείς που δηλώσεις προπονητές κάποιες φορές. Αν κάποιος είναι loser, ας πούμε, και να φταίξει τα πάντα εκτός που τον εαυτόν του και να βγει ένας κύριος λοσάδα, ρε φίλε, κύριο, και να σου εξηγήσει γιατί έχασε και τι είπε λάθος και να προχωρήσει με τη ζωή του. Σωστός. Anyway, νομίζω αυτά. Όπως είδαμε και πριν, θεωρώ πως η ομάδα να κάνει πολλά καλό rotation και να μείνει παίχτες σε segundo ρυθμό ως τις 29 του Μάη. Ευχαριστούμε τον Απόλλωνα για που μας κάνει πλέον χαρούμενο και τα Xanax πλέον κόψαμε τα. Να είστε καλά. Τούτο. Τι να αποκόψαμε που τα Xanax να δοκούμε στον τελικό κυπέλλου, άρα είμαστε οκ, επατσίσαμε. Ναι, Ας τα ναι, ίσα ναι. ίσα. Ναι. Επίσης, κάτι που θεωρώ ότι έπρεπε να αναφερθεί, εντάξει, η ομάδα του handball επέρασε σε Final Four κυπέλλου, το οποίο θα διεξαχθεί στο κλειστό. Στο κλειστό μας. Νομίζω 28 του Μάη νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Free game τζαμέ. Free game τζαμέ, σκεφτείες. Σωστός. Free game τζαμέ. Ρε, το handball πώς παίζεται ρε. Ρε, γιατί έχουν κόλλα τούτη. Γιατί έχουν κόλλα τούτη ρε. Ρε, Ρε, έχουν μια σύρκα, ξέρεις. Σύρε καλά που τότε. Εντάξει, είχεσαμε το μάτι. Γιατί κάνουμε μας ερκάμε και μεγαλύτερο μάρο. Τι στην πρώτη φάση ας πούμε να κάνουμε Ρε εντωμεταξύ, κάτι που έλεγε πριν ο Ευτύχιος στο άλλο podcast, τα είχα έλεγα εγώ, εντάξει τελικό, έχει πολύ καιρό ας πούμε, έχω υποτιμήσει και έλεγε μου το πέλος που να έρθει σιγά σιγά η ώρα δεν να ψήνεσαι. Μόλις εκαόνισα που είναι το pre-game, θα σπες στέλα μου, έχει pre-game για με, ψήθηκα. Ψήθηκα για με. Έπιαμε τώρα η αρρώσκια. Ακόμα που είσαι. Ακόμα που είσαι, είχε λέω 20 μέρες ακόμα που να πελάνεις τέγια βέλε. Έπιαμε αρρώσκια πριν κάτι μέρες και τις μέρες έπιαμε, θυμηθήκας. Γι' αυτό που να μπει που να είναι ο τελικός, να πάει τρολαλά. Παναγιά μου. Να πούμε ότι ο Πούντα στο Γασιπί έχασε μόνο έναν τελικό το 18 που είναι λίγο ύποπτο να με ρωτάτε εμένα. Για κόλληση. Ναι. Αλλά εντάξει. Καλός Ιωνός. Δεν είπα ούτε για την τιμωρία του μεταξύ, δεν φάνε τιμωρία. Α, ναι ρε. Τιμωρία. Τα ποτήθηκα. Φίλε, εντάξει, να λέμε πάρα πολλές φορές. Ναι. Το παρά ένα προάγει τη βία. Έβγαλε όξε να μου νευριάζω. Αυτό είναι το σύνδεσμο. Ο σύνδεσμος μπορεί να κουμαντάρει ρε πέλε 3.000 άτομα, 2.000 όσοι στο πετάλλο, συγγνώμη. Τσίνος ο βλάκας πώς είναι την τσάκραν κανονικά, εγώ αν ήμουν ο πρόεδρος στα Απόλλωνα, ήταν να φάει μπαν που το γήπεδο για 5-10 χρόνια. Αν ήμουν
skills, επειδή σίγουρα ξέρουν όλοι ποιος είναι. Τώρα να μην κοροϊδούμαστε. Εγώ ρε φίλε έτσι να κάνω. Πέ μου τον έναν λόγο να πάω σε τη τσάκρα ρε φίλε, μετά από 2-0, ενώ θύρα 1 Απόλλωνας, παρά 1, παρά 7, ούλοι, λέγαμε να φάμε τιμωρία, ασύρει και κάνουμε ζημιά, και πάλι σύρνεις. Τόσο τώρα είναι βλάκας. Πέτε μου εσείς ρε παιδιά. Κάνεις Δεν κακό ξέρω, στην ρε. ομάδα ρε. Για όνομα του Θεού, για ένα βλάκα να πούμε. Φίλε, χωρίς Για ένα βλάκα, κανέναν ρε, φίλε. λόγο. Χωρίς κανέναν λόγο. Εντάξει. Τέλος πάντων. Όλα καλά. Αυτά. Μάλιστα. Έτσι Έχει δεν κάτι τελειώσουμε άλλο. όλα καλά. Και όλα Απόλλων- αυστηρά, ξέρω εγώ. Ξέρεις, Λεμεσός, Ευρώπη ο παδισμός. Άτι. ελπίζω όλοι έως 29 το νέο σύστημα να μάθετε, με το δεν έχει Α, ούτε ναι. για μια ζωή ούτε αιώνια. Σωστός. Εντάξει, Περίμενε, σημείωσα το κάπου τα μένα λεπτά. σημείωσα το άλλος. Σημείωσα το άλλος, όπως το παππού μου. Μα να μου τα λέει κοινό το μεγάλο σαν άλλαξα που λάρει. Φίλε, αλήθεια γέρασα ρε πέλε, άλλο λεπτό να το βρω. Γέρας. Γέρασα. Και στη Λεμεσόν, στον ουρανό, να Ξανά. σηκώσουμε Ω, θρύλε ναι. το 100. Αν ερκούσαστα στο έκανα να το ξέρατε, μαλάκες. Αλλά εγώ είμαι σίγουρος ότι με 15 πήρες πάνω από να είμαι έτσι. Αιωνία, πως δεν πάω καλά. Σαν το θυμάται κανένας νόηξη. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά από μένα. Εντάξει πλέον ρε πέλε, τα χάνε έχω ιδέα με τα και τι να γίνει πλέον, απλά είμαι αλλού περιμένω το 29 του Μάρτου. Από δεν τα σε καλύτερα στην Ομόνια για πρωτάθλημα, έτσι, να το λέμε για αυτά, ήταν πιο καλή ομάδα. Ναι, Ο ναι. Τσαμί όμως, ο Τσαμί όμως, και να ήταν η δεύτερη μου ομάδα, άτε ρε παιδιά, σκάστε. Εντάξει, είναι Όχι, σίγουρο. όχι, όχι, όχι. Αλλά πού και ένα Arsenal όμως. Όπα ρε. Ναι ρε πέλε, είμαστε ρε, στο... φίλε. Ναι ρε man, Είδα να τίποτα. δούμε, χαζίρνοξιάζουμε. Πάει για το τάπολ. Το τάπο. Έφυγε ο άλλος. Πάμε το καλή Arsenal. Έτσι ευκαιρίες δεν τες χάνω. Χτυπώ ξύλο. Λοιπόν, Όχι, όχι, εντάξει, όχι, όχι. Αμάρι, στο φταίνει η podcast. ώρα σου ρε φίλε, φταίνει η ώρα σου. Τώρα να σου εντάξει, πει Arsenal, Χτυπώ είσαι ξύλο. χαρούμενος. Χτυπώ ξύλο. τα λέμε και αυτά παιδιά, εγώ να πω ένα συγχαρητήρια στην Arsenal που πήγε στον ελληνικό του Champions League και συγχαρητήρια για το Premier League. Το Και έχουμε έκανε ευκαιρία. και το πρωτάθλημα ρε. Και η ΑΕΚ έχει πολλούς Έπαιρνε αεξίες. άλλο λεπτό ρε, βάλα νιώσα πάνω και να έχεις το παιχνίδι. Έτσι εγώ Παναθηναϊκός είναι να μου κάνουν θέμα. Είμαστε Παναθηναϊκά Απολλωνίστε. Άτε μην άρκεψε ο Παναθηναϊκός τώρα. Δεν πήραν τίποτα. Μην άρκεψε ο Παναθηναϊκός τώρα. Άτε. DPG, Αλλά DPG. ναι. Βέβαια η Arsenal θα έλεγε κάποιος ότι ευνοείται από τη διατησία με τον τρόπο που παίζει τα κόρνερ. Κύριε Λαμάρη, τι Διότι- θα θες να πεις. Διότι αν δούμε κάτι άλλο παιχνίδια η Arsenal πως κάνει στα κόρνερ, τα γκολ μετρούσιν όμως. Χωρίς να λέω ότι εκείνο δεν ήταν φάουλ, έτσι, ήταν φάουλ. Διαφωνώ καθέτος. Μανία ρε πέλε, μανία. Γιατί διαφωνείς ρε. Είναι καλά που λάλλω. Στη Δεν μια- με νοιάζει. Θα χαρούσει μια χρονιά Όχι, της δεν- τούτη, ρε, εσύ, να- Εντάξει. Δεν θα Όχι, χαρούσει. Άλλο λεπτό, περίμενε. Θα έχω μια πολλά σοβαρή ερώτηση στο Λαμάρη. Ναι. Λαμάρη, Declan Rice ή Γιούπιτς. Για είναι τα πράγμα. Για να Για είναι τα προσέχει ο πράγματα, σπίτι μου λέει. και Ρε δυο. κουμπάρε, αγεντά όπως το Γκεντίν τζάμε στο γήπεδο. Κέντρο, αφού μου ο κέντρο. Φίλε, εντάξει, ξεκάθαρα Λούμπιτς. Ξεκάθαρα Λούμπιτς. Μπράβο. Εντάξει. Εντάξει, Δηλαδή, ωραίο. αν έκαναμε μια ανταλλαγή, ας πούμε, με την Arsenal και πιάνναμε τώρα, ήταν να μας εκλέφκαν. Όχι, ναι, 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 σίγουρα. εννοείται, εννοείται. Ναι, ξεκάθαρα, ξεκάθαρα. Οπότε ναι. Μετά από το πράγμα That's της my cancer. Arsenal, την ώρα να το αποχαιρετήσουμε. Ναι. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο που υπενθυμίζουμε θα είναι το quiz. Περίμενε ένα λεπτό, τώρα που είμαστε Άντε, live να κάνουμε την εγκλήρωση. Εγκλήρωση και μου. Να παίξουμε ένα βιένα και ο νικητής να παίξει τον άλλο, ας πούμε. Καλόν. Το λοιπόν, άκου πως θα το κάνουμε. Θα σας βάλω χρώματα. Εντάξει, μπλε, μαύρο, άσπρο. Και θα τα γράψω κάτω. Ποια χρώματα θα παίξουν. Ένα λεπτό. Π.χ. να γράψω στο κινητό μου άσπρο, μαύρο.
και εκείνοι που να θυκαλέξουν το άσπρο και το μαύρο παίζουν. Και δεν πάνε βάλουν νούμερα, ας πούμε. Ξέρω εγώ. Και δεν ήμουν απλά νούμερα. Μπλε, μπλε, μόνο μπλε, μόνο μπλε, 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 μπλε. Ο Λοιπόν, φίλος μπλε άσπρο. ο φίλος 366. Το λοιπόν έγραψα τα νούμερα κάτω. Τα αριθμούς, sorry, τα δυο. Είναι μπλε, άσπρο, μαύρο. Και αλέξετε. Μαύρο. Άσπρο. Ό,τι έμεινε. Το μπλε δηλαδή. Και οι δύο διαγωνιζόμενοι θα είναι το μπλε και το άσπρο. Άντε. Μάρκος, Ρε Βελενάτς. Κάτσες πάνω, κάτσες πάνω. Κάτσες πάνω. Πάλε να πάει άντερ, ξέρω το άντερ ούλτε. Και ο νικητής Είμαστε, παίζει το μούντε ευτυχίο στο μεγάλο τελικό. Ναι, όπως το FIFA. Και περίμενε, ένα που πιάνει ο νικητής. Τη Φανέλα φανέλα μου... του Αυγερινού που θέλω εκεί που 6 μήνες. Άντε εντάξει. Α. Ο νικητής κάνει τη φανέλα μου που να μου δοκούν με το εισιτήριο του τελικού. Δεχτώ. Δέχομαι το. Οπότε ναι, θα τα πούμε πάρα αυτά με quiz ball κύριοι. Μέχρι τότε γεια σας. Ωπα ρε, copyright πον Εμίλιο ξέρω. Πόσο Εμίλιο.